Άλλο ένα vlog από το ταξίδι μας στη Νέα Υόρκη. Και αυτή τη φορά πάμε για θέα από ψηλά. Θέα από παρατηρητήριο, observatory. Αυτό που θα σας προτείνουμε εμείς είναι να πάτε και πρωί σε παρατηρητήριο, αλλά και βράδυ με τα φώτα της πόλης. Και θα σας δείξουμε δύο τέτοιες περιπτώσεις. Το ένα από το One World Trade Center είναι ουσιαστικά ουρανοξύστης που έχει φτιαχτεί στη θέση του ενός από τους δύο πύργους που έπεσαν την 11η Σεπτεμβρίου του 2001. Αποτελεί το ψηλότερο και ακριβότερο στην κατασκευή ουρανοξύστη, καθώς η κεραία του αγγίζει τα 541 μέτρα. Και πάμε να δούμε από το One World Trade Center, από αυτό το πανέμορφο παρατηρητήριο, πολύ ωραίες εικόνες του Μανχάταν. Και όπως είπαμε, φυσικά θα έχουμε εικόνες και από βράδυ, από παρατηρητήριο, από το Empire State Building για την ακρίβεια. Αφού πρώτα όμως δούμε μερικές εικόνες από την Times Square, αυτή την πλατεία με τα πολλά φώτα, τις πολλές ταμπέλες, που μέχρι εκεί εντυπωσιάζει, να πούμε την αλήθεια. Δεν τρελαθήκαμε γενικά με την όλη εικόνα της, πέρα από αυτό το ωραίο contrast με τα φώτα. Πάμε να δούμε τι γίνεται στο Empire State Building λοιπόν και ποια είναι η θέα το βράδυ από εκεί, αφού δούμε και μερικές εικόνες από το εσωτερικό του Empire State Building. Σας αφήνουμε να το απολαύσετε.